θα σας πω, θέλαμε να νοικιάσουμε αμάξι για να κάνουμε 2 διαδρομές συγκεκριμένες, μία μέρα σήμερα και την άλλη αύριο. Αλλά δυστυχώς δεν μπορούμε να νοικιάσουμε αμάξι γιατί το δίπλωμα που έχουμε είναι ευρωπαϊκό. Οπότε αν έρθετε και θέλετε να νοικιάσετε αμάξι, καλό θα ήταν να είναι international. Τελικά όμως βρήκαμε... Καλό, απαραίτητο. Τι καλό. Απαραίτητο, ναι. Τελικά βρήκαμε tour στο ίντερνετ που μας πάνε στα περισσότερα από αυτά τα σημεία που θέλαμε να δούμε. Οπότε το κλείσαμε. Σήμερα θα είναι πιο χαλαρή μέρα. Θα πάμε στο Τάρου να δούμε λίγο εκεί πέρα το canal που υπάρχει και αυτά. Και παιδιά κάνει κρύο. Καμία σχέση με Τόκιο και όλες τις άλλες περιοχές. Κατευθείαν για φαγητό, θέλαμε να φάμε σούσι και πήγαμε σε ένα παραδοσιακό μαγαζάκι που εντωμεταξύ οι κυριούλιδες πάθανε σοκ που είδανε τουρίστα σε αυτό το μαγαζί. Μας ρωτούσαν από πού είμαστε και είχαν πάθει σοκ ότι είμαστε από Γκρέσια και μας ρωτούσαν πόσες ώρες είναι η πτήση. Και ήταν πάρα πολύ χαρούμενοι πρέπει που μας είδαν εκεί πέρα, ξέρω εγώ. Και πολύ νόστιμο, πάρα πολύ νόστιμο σούσι. Πώς λέγεται το που είναι ψάρι και νιγκίρι. Είχε 2 ρολς και τα υπόλοιπα ήταν νιγκίρι. Που νομίζω εγώ προς τα εκεί τίνω. Τώρα πάμε βόλτα. Να δούμε την πόλη στο Τάρου. Πήραμε το γνωστό Hokkaido melon και θέλουμε να μας πεις πώς είναι. Ακραίο. Είναι top. Πολύ γλυκό και πολύ τέλειο. Ακραίο καλό. Ξέρετε τι μου θυμίζει αυτή η πόλη? Δεν θα πεις. Το έλεγα τώρα ότι μου θυμίζει Χριστούγεννα. Είναι πολύ όμορφη και έχει πολύ ωραία σπιτάκια. Βασικά έχει πολύ ωραία αρχιτεκτονική, πολύ ωραία κτίρια, έτσι παλιακά. Τι στυλ? Με τρολάρι. Και είναι σαν στολισμένα από μόνα τους. Ice cream. Να σημειωθεί ότι δεν μας αρέσει σε κανέναν το μάτσα. Είναι σαν... Δεν είναι ωραίο. Δεν είναι ωραίο ρε παιδί μου. Πες στον κόσμο. Πολύ καλό εγώ το βλέπω. Όχι, εντάξει, δεν είναι πολύ καλό. Είναι σαν ένας καφές. Δεν έχει λίγο καφέ γεύση. Τύπου κακονές καφέ. Κακοφραπέ με γρασίδι. Κάτι τέτοιο. Όσο το τρως γίνεται θρηστικό κάπου. Ναι, γιατί συνεχίζει και τρώει, ενώ υποτίθεται δεν του άρεσε. Εμένα μου κάνει σαν να είναι πάρα πολλές γεύσεις ατέριαστες μαζί. Λοιπόν, βρήκα την περιγραφή αυτού του παγωτού. Είναι ένα πολύ κακό φραπέ, πικρό, που ρίξανε μέσα γρασίδι μετά τη βροχή. Αυτό. Σχέση. Δεν είναι καμία. Και επίσης με πίκρισε πάρα πολύ. Όχι, από μένα είναι όχι. Και μία βόλτα στο Tharu Channel. Πρέπει να προχωρήσεις λίγα μέτρα από την entrance της πόλης, από εκεί που ήρθαμε εμείς δηλαδή.
και είναι πολύ όμορφα και νομίζω ήρθαμε την κατάλληλη στιγμή γιατί χτυπά ο ήλιος εκεί που πρέπει και το φως είναι τέλειο. Θέλαμε μετά το Τάρου να πάμε σε ένα άλλο χωριουδάκι, αλλά τελικά επειδή θα έχει night market πάνω στη γέφυρα εδώ στο κανάλι, λέμε να το σκυπάρουμε και να μείνουμε εδώ να απολαύσουμε όλη τη φασούλα. Βάζουμε πινέζα. Είμαστε πρώτοι. Πρώτοι είμαστε! Α, τι ωραίο! Μάλλον θα έχει και κάποια μουσική εδώ. Χαίρονται οι Ιαπωνέζοι λες. Φύγαμε και από το night market που γινόταν εκεί στο κανάλι. Είδαμε και την κυρία που χόρευε φλαμέγκο ενώ η μουσική ήταν ιταλική, το βολάρε. Ωραίο στιγμιότυπο, πολύ παραδοσιακό. Εντάξει, πριν ξεκινήσει λέω στον Αγάπο, εντάξει, να μείνουμε λίγο να το δούμε, είναι και παραδοσιακά, εδώ δεν βλέπεις κανένα τουρίστα. Και ξεκινάει το βολάρε, λέει. Μέσα έπεσες. Τώρα πάμε για φαγητό. Να, εδώ θα φάμε αυτό. Πήραμε αυτά τα λίγα, παιδιά. Και τρώμε τώρα. Θα το ψήσουμε τώρα, εδώ στη φωτίτσα. Τελευταία μέρα ουσιαστικά εδώ στο Χοκάιντο. Για αυτή τη μέρα εγώ ήθελα απεγνωσμένα να έρθουμε σε αυτό το μέρος. Τα μέρη που θα δούμε είναι νομίζω πολύ μαγευτικά, έτσι φαίνονται, ελπίζω να είναι και από κοντά το ίδιο. Και τώρα είναι 7:30 το πρωί, πάμε να πάρουμε λεωφορείο για να ξεκινήσει το tour. Και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Πρώτο πράγμα πήραμε παγωτό, βανίλια και με πεπόνι. Δείτε που είμαστε. Είναι μαγικά. Περπατάς και βλέπεις παντού λουλούδια, χρώματα και
τα λούδες να πετούν. Είναι μαγικό μέρος και η φάση είναι ότι πριν έρθουμε είδαμε ένα βίντεο, δεν το είχαμε στο μυαλό αυτό το μέρος και τελικά ευτυχώς που είδαμε εκείνο το βίντεο και καταφέραμε και ήρθαμε. Έχει στο Χοκάιντο αυτό το διάσημο καλαμπόκι που τρώγεται ομό. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Τρώγεται ομό κανονικά. Είναι γλυκό. Φτάσαμε στο δεύτερο προορισμό που είναι ο προορισμός που ήθελα να δω περισσότερο από όλα σε όλη μου τη ζωή. Είναι... εντάξει, το βλέπω λίγο. Θα τρελαθώ. Επίσης εδώ, σε αυτό το προορισμό, τρως μπλε παγωτό. Δείτε εδώ πράγματα. Είναι ό,τι πιο μαγικό. Δεν υπάρχει. Παιδιά, δεν ξέρω αν βλέπετε που είμαστε, αλλά είναι από τα πιο μαγικά και όμορφα μέρη που έχω δει ever. Πραγματικά ήταν ο λόγος για να έρθουμε στο Χοκάιντο αυτό εδώ. Και δεν είχαμε άδικο. Πήραμε και αυτό το παγωτό, το μπλε που σας είπα πριν. Ωραίο είναι. Μια λεμονάτα τσικλόφουσκα έχει. Ναι, όντως. Επόμενος προορισμός είναι ένας καταράκτης. Περπατάς σε μια γέφυρα για να το δεις. Δεν μπορείς να μπεις μέσα. Εδώ είμαστε. Που εδώ που είναι ο καταράκτης φαίνεται εδώ ακριβώς το active volcano που υπάρχει. Απλά τώρα επειδή είναι καλυμμένο από σύννεφα δεν πολύ φαίνονται οι καπνοί που βγαίνουν. Να δείτε, τώρα καθάρισε ο ουρανός και φαίνεται καπνός από το ηφαίστειο. Φτάσαμε στο τελευταίο προορισμό για σήμερα. Είναι η Farm Tomita. Είναι παρόμοιο με το προηγούμενο που είχαμε πάει με τα λούδια και αυτά, αλλά νομίζω ότι είναι λίγο πιο διάσημο. Εκτός από όλα τα υπόλοιπα παγωτά, πήραμε και το μοβ, το λιλά, που είναι λεβάντα λογικά. Αυτό ήταν το πιο ωραίο από όλα, παιδιά. Η Farm Tomita εδώ πέρα είναι γνωστά για τη λεβάντα και μας είπε η κοπέλα εδώ ότι υπάρχουν δύο ειδών λεβάντες, η ιαπωνική και η γαλλική, και η γαλλική μυρίζει πιο έντονα ενώ η ιαπωνική όχι τόσο. Επίσης το μέρος εδώ είναι λίγο πιο συμμαζεμένο και έχει λίγο περισσότερο κόσμο και δεν είναι όλα ανθισμένοι, δηλαδή οι λεβάντες φέτος κάπως δεν άνθησαν όταν τις περίμεναν. Γυρίσαμε από το tour, είμαστε στο Σαπόρο και θα είμαστε μέχρι αύριο το μεσημέρι. Τώρα καθώς κατεβήκαμε από το λεωφορείο πετύχαμε κάτι σαν night market πάλι. Πάμε να το δούμε. Θα γίνεται κάποιος χαμός, νιώθω. Χαμός. Είχαμε πάει για φαγητό στο Χαρούκα, ένα πάρα πολύ γνωστό ραμενάδικο, τόσο γνωστό που περιμέναμε 1,5 ώρα στην ουρά. Παρ' όλα αυτά άξιζε νομίζω γιατί ήταν πεντανόστιμο και στην ουρά κάναμε και κάποιες φίλες που ήταν από
Τόκιο και ήταν η πρώτη τους φορά στο Hokkaido και πιάσαμε κουβέντα με Google Translate. Ήταν πολύ cute και μετά όταν μπήκανε μέσα και αυτές, η μία μας έφερε και νεράκι να πιούμε και μετά μας χαιρετούσαν που φύγανε και αυτά. Ήταν πολύ γλυκό. Φαγητό πεντανόστιμο, κανονίστε να φοράτε καλά παπούτσια και να έρθετε για να αντέξετε τη 1,5 ώρα. Εν τω μεταξύ το Sapporo by night είναι τύπου Osaka by night. Είναι πολύ... Ναι, γιατί ξέρουν, καταλάβανε τώρα. Είδανε τα vlog μου τα παιδιά. Δεν τα είδατε, δεν είδατε το πρώτο vlog που ήταν η Osaka και το Kyoto. Ναι, είναι τύπου τέτοια φάση, είναι 2 εκατομμύρια κόσμος. Επίσης ήθελα να πάμε και καραόκι, αλλά τελικά δεν βγαίνει, οπότε δεν θα πάμε. Κρίμα όμως, γιατί θέλω να το ζήσω Japanese style. Εν τω μεταξύ που τελειώνει και αυτή η μέρα, ήθελα να πω ότι μας έκανε πάρα πολύ καλό καιρό, ενώ χθες όταν ήρθαμε, προχθές βασικά όταν ήρθαμε, έκανε κρύο και έβρεχε και αυτά. Σήμερα έβγαλε ήλιο και ήταν φανταστικά και με το που τελείωσε το tour ξεκίνησαν τα σύννεφα και κρύο, δηλαδή όταν γυρίσαμε Σαππόρο όντως κρυώσαμε πολύ, αλλά όλα καλά. Και τώρα πάμε στο δωμάτιο για τελευταίο ύπνο στην Ιαπωνία. Ήρθαμε σε ένα φούρνο για πρωινό. Νομίζω είναι το πιο πολύ που θα φάμε στην Ιαπωνία και περίεργα, δηλαδή σοκ. Λοιπόν, τώρα που τελειώνει το vlog, γενικά όλο το ταξίδι τελειώνει, ήθελα να πω κάποιες εντυπώσεις. Το πρώτο που συναντήσαμε ήταν, τι άλλο, οι τουαλέτες. Δεν ξέρω αν έχετε δει, αλλά είναι με πολλά κουμπάκια, αυτόματες, γράφουν το πάντα στα ιαπωνικά και άντε να βγάλεις άκρη πώς θα τη χρησιμοποιήσεις. Σε πολλές, όταν μπαίνεις, ανοίγει μόνο του το καπάκι από αισθητήρα και αυτό είναι πολύ αστείο και μετά κλείνει μόνο του. Επίσης το flash είναι μόνο του με αισθητήρα στις περισσότερες. Και τελευταία είδα ότι στις γυναικείες τουαλέτες, γιατί ρώτησα και για τις αντρικές και δεν υπάρχει ένα κουτάκι που βγάζει ήχο νερού, αλλά αυτό δεν το κατάλαβα καθόλου γιατί γράφει μόνο ιαπωνικά. Επίσης τα καθίσματα είναι θερμαινόμενα τα περισσότερα και έχει και ένταση αν θες να την αυξομοιώσεις. Αυτό επίσης δεν κατάλαβα στην τόση ζέστη που αποσκοπεί. Τώρα μετά την τουαλέτα να πάω στους Ιάπωνες. Νούμερο 2 εντύπωση είναι οι Ιάπωνες που τους θεωρώ λόγω της τεχνολογίας πάρα πολύ έξυπνους και ευφύς ανθρώπους. Δεν είναι τόσο θερμοί όσο εμείς ας πούμε οι Έλληνες και οι μεσογειακοί λαοί, αλλά δεν έχει καμία σημασία γιατί είναι πάρα πολύ γλυκούλιδες, είναι πολύ ευγενικοί και καλοί και πάντα θέλουν να σε βοηθήσουν και αγγλικά να μην ξέρουν. Πάνω σε αυτό να πω ότι υπήρχαν στιγμές στα ξενοδοχεία που είχαν κάτι μικρά γκατζετάκια που τους μιλούσαν στα ιαπωνικά και κάναν αυτόματη μετάφραση στα αγγλικά. Θεϊκό αυτό. Επίσης, ας πούμε, μπορεί να σε δουν να ψάχνεις κάτι κτλ. Και θα έρθουν εκείνη την ώρα να σε βοηθήσουν χωρίς να τους το ζητήσεις και μέχρι να σε εξυπηρετήσουν, ας πούμε, είναι εκεί μαζί σου για μέχρι να βρεις αυτό που θες. Πάρα πολύ καλή. Επίσης το άλλο, στο ταξί, οι καθρέφτες δεν είναι καθρέφτες, είναι κάμερες που δείχνουν το πίσω και στην αρχή μου φαίνονταν πολύ περίεργο και ζαλιστικό, αλλά ο οδηγός εδώ πέρα μου είπε ότι είναι πολύ βολικό και ίσως καλύτερο. Τα ταξί η αλήθεια είναι πως είναι αρκετά ακριβά, οπότε αν έχετε καλά πόδια και τέτοια, χρησιμοποιήστε καλύτερα μετρό γιατί είναι όντως ακριβά τα ταξί. Επίσης όσον αφορά τα μέσα μαζικής μεταφοράς,
Είναι όλα τόσο οργανωμένα, τόσο στην ώρα τους, είναι τόσο... Αυτό βασικά το σχολιάζαμε κιόλας. Είναι τόσο εκατομμύρια κόσμος και δεν καθυστερούν ούτε δευτερόλεπτο. Είναι τόσο done, τόσο σωστή, τόσο οργανωμένη. Σε όλα είναι οργανωμένη. Πραγματικά πάρα πολλά πράγματα είναι πολύ πρακτικά το πώς τα έχουν. Μπορεί ας πούμε να φαίνεται ότι έχουν κανόνες. Πήγαινετε από εδώ, περπατάτε από δεξιά, περπατάτε από αριστερά, μην κάνετε αυτό, μην κάνετε εκείνο, αλλά εν τέλει είναι πολύ πρακτικό και βοηθητικό για να μην υπάρχει συνοστισμός, να μην υπάρχουν μπερδέματα, όλα αυτά. Πραγματικά το πιστεύω πλέον αυτό. Η κουζίνα είναι η αγαπημένη μου, η ιαπωνική, από σούσι, νιγίρι, ράμεν, τον κάτσου σκέτο, τα πάντα όλα είναι top. Έχουν απίστευτη γεύση οι Ιάπωνες νομίζω. Επίσης, άσχετο, αλλά τα Ιαπωνεζάκια είναι σαν ψεύτικα κουκλάκια. Είναι πανέμορφα μωράκια. Δεν ξέρω, μου φάνηκαν πολύ γλυκούτσικα. Αγαπημένος προορισμός στην Ιαπωνία για μένα είναι το Χοκάιντο και το Κιώτο και η Σιρακάουα. Εσένα? Τα ίδια. Τα ίδια λέει. Νομίζω σε αυτά περάσαμε καλύτερα, ίσως βάζω πρώτα το Χοκάιντο και έχουμε βασικά καταλάβει ότι είμαστε από τους πολύ λίγους τουρίστες εκτός Ασίας σε αυτό το μέρος. Γιατί μάλλον είναι πολύ δύσκολο να έρθει κάποιος εδώ λόγω του ότι είναι πολύ μακρινό και βορειότερο μέρος. Ναι, είναι κάτω από τη Ρωσία το Χοκάιντο, αλλά γενικά όλο το ταξίδι ήταν πολύ ωραίο, τρέξιμο αρκετό, είχε τις δυσκολίες του, όπως όλα τα ταξίδια άλλωστε, αλλά αυτό κάνει την νοστιμιά. Είχαμε πει και πριν ότι το κατατάσσουμε, ο Αγάπος το βάζει νούμερο 1. Εμένα ακόμα το Μεξικό δεν χάνει πρωτιά. Είναι Μεξικό, Βιετνάμ, Japan, Ταϊλάνδη. Ο Παναγιώτης το βάζει Μεξικό, Japan μαζί. Αυτά είχα να σας πω. Αυτό ήταν το ταξίδι, αυτά ήταν και τα vlogs. Εδώ τελειώνουν. Επιστρέφουμε στην κανονικότητα. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και subscribe και σας περιμένω στα σχόλια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και τα λέμε σύντομα. Λοιπόν, ακούστε τι έγινε. Καθόμαστε σε ένα παρκάκι για να φτάσει η ώρα να πάμε στο αεροδρόμιο. Και έρχονται ξαφνικά 3 παιδιά με 2 κάμερες και μικρόφωνα και αρχίζουν να μας ρωτάνε για την εμπειρία μας στο Χοκάιντο, για τα φαγητά που φάγαμε εδώ στο Σαπόρο και αν έχουμε κάποιες φωτογραφίες να τους στείλουμε και μας κάνουν ολόκληρη συνέντευξη και έχω ένα πάρα πολύ μικρό στιγμιότυπο. Αυτό εδώ. Μενιού, οσίτε η τάτα ήταν και είχε πλάκα. Ήταν και πολύ ευγενική και χαρούμενη αυτά τα παιδιά. Αυτό.